Το ενδομεσυνιακό δικό δίκτυο είναι ένα από τα κρίσιμα ζητήματα, με τις συζητήσεις να είναι στο τελικό στάδιο με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων σε ό,τι έχει να κάνει με την χρηματοδότηση του Καλαμάτα Ριζόμυλος. Είχαμε την ευκαιρία κατά την χθεσινή επίσκεψη του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων και της ομάδας του στην Αθήνα να έχουμε μία συζήτηση και για αυτό το έργο, όπως και για μια σειρά από έργα. Γνωρίζετε ότι υπάρχουν σε όλη τη χώρα μια σειρά από έργα οδικών αξώνων τα οποία δεν μπορούν να ενταχθούν στα προγράμματα του ΕΣΠΑ. Δεν υπάρχει η δυνατότητα χρηματοδοτική να ενταχθούν σε αυτά τα προγράμματα. Άρα, προσπαθούμε να βρούμε άλλους τρόπους χρηματοδότησης. Αυτό λοιπόν το οποίο έχουμε συζητήσει με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων είναι ότι για κάποια πολύ σημαντικά κομβικά τοπικής, περιφερειακής αλλά και εθνικής σημασίας έργα, όπως είναι και το συγκεκριμένο, θα δημιουργήσουμε ένα ειδικό πρόγραμμα. Ένα ειδικό πρόγραμμα χρηματοδότησης από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή εκκρεμεί είναι η ολοκλήρωση της μελετητικής ορίμανσης του έργου. Γνωρίζω από το αρμόδιο Υπουργείο Υποδομών ότι έχουν κατατεθεί σε αυτό οι σχετικές μελέτες, προχωράει η έγκρισή τους, έτσι ώστε να κάνουμε μετά τις τελικές συζητήσεις με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα για να προχωρήσει η δέσμευση της χρηματοδότησης για το πολύ σημαντικό αυτό έργο. Σας είπα, θα ενταχθεί σε ένα συνολικό πακέτο μαζί και με άλλα πολύ σημαντικά έργα, τα οποία, οδικά έργα, τα οποία θα χρηματοδοτήσουμε σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων.